Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κατεβάσουμε βίντεο από το YouTube και να τα μετατρέψουμε από τη μορφή του βίντεο σε ένα MP3. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι να έχουμε πάει στο YouTube, να έχουμε βρει το τραγούδι που θέλουμε και μετά να ανοίξουμε το πρόγραμμα. Αφού ανοίξει το πρόγραμμα, πηγαίνουμε στο βίντεο, αντιγράφουμε την διεύθυνση του βίντεο και την κάνουμε επικόλληση εδώ μέσα. Συνήθως το κάνει αυτόματα, αλλά αν δεν σας το κάνει, καλό θα είναι να το κάνετε επικόλληση με αυτό το κουμπάκι. Τώρα, αυτός ο φάκελος εδώ πέρα που υπάρχει καθορίζει για το που θα αποθηκεύσουμε το τραγούδι που θα κατεβάσουμε ή το βίντεο. Επιλέγουμε την θέση που θέλουμε να κατεβάσουμε και πατάμε OK. Πατάμε λήψη. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι ο χρόνος που απομένει, η κατάθεση ότι ακόμα λαμβάνει, η ταχύτητα της σύνδεσής μας, η πρόοδος του τραγουδιού και περιμένουμε να ολοκληρωθεί αυτό εδώ το κομματάκι. Αφού ολοκληρωθεί το τραγούδι και το έχει κατεβάσει 100%, θα δείτε ένα βίντεο στην επιφάνεια εργασίας σας. Λοιπόν, πηγαίνουμε στο κομμάτι που λέει μετατροπή. Αυτό εδώ πέρα δεν θα υπάρχει τσεκαρισμένο, να ξέρετε. Επιλέγουμε το φάκελο αυτό εδώ και ανάλογα που έχουμε κατεβάσει το τραγούδι, δηλαδή αν είναι σε κάποια βιβλιοθήκη μας, αν είναι στον υπολογιστή μου ή οπουδήποτε αλλού, επιλέγουμε τη θέση που το έχουμε αποθηκεύσει. Όταν εγώ το έχω αποθηκεύσει στην επιφάνεια εργασίας, το βρίσκουμε και το επιλέγουμε. Ωραία. Αν θέλουμε να το διαγράψουμε το βίντεο και να κρατήσουμε μόνο την μορφή του σε MP3, τότε θα πατήσουμε αυτό το κουτάκι. Αν θέλουμε όμως να κρατήσουμε και τα δύο αρχεία, και το βίντεο και το κομμάτι που θα μετατρέψουμε σε MP3, τότε δεν χρειάζεται να το έχουμε αυτό εδώ. Εγώ όμως θέλω να το διαγράψω το βίντεο μετά και θα πατήσω το κουμπάκι. Θέλουμε να μετατρέψουμε το βίντεο σε MP4, σε βίντεο για iPod, iPhone. Ανάλογα τι θέλουμε να μετατρέψουμε, επιλέγουμε και την κατάλληλη μορφή. Στην πρώτη περίπτωση θα θέλουμε να το μετατρέψουμε σε MP3. Υψηλή και πατάμε μετατροπή βίντεο. Το βίντεο είναι σε κίτρινη μορφή πλαίσιο, η πρόοδος, ενώ όταν το κατεβάζουμε έχει μπλε μορφή. Περιμένουμε να κατέβει. Τελείωσα. Και όπως είδατε και εσείς, έφυγε το κομμάτι του βίντεο που είχαμε κατεβάσει πριν λίγο και έμεινε μόνο το κομμάτι του ήχου. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο κατεβάζουμε τραγούδια σε μορφή βίντεο από το YouTube, αλλά μετά τα μετατρέπουμε από βίντεο σε μορφή MP3. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.